Έχει χτυπηθεί λίγο μετά από τα δύο σημεία στα οποία ήμασταν. Βλέπετε πάρα πολύ πυκνός και μαύρος καπνός από την περιοχή εδώ πέρα. Από την περιοχή εδώ είναι βιομηχανική περιοχή, επίσης με πολλά γραφεία, αποθήκες και εργοστάσια. Καπνός, όπως βλέπετε, και υπάρχει και φωτιά. Από κάποια σημεία ξεπηδούν φλόγες. Καπνός είναι πραγματικά πάρα πολύ πυκνός. Βλέπετε και τις φλόγες ξεπηδούν, βλέπετε τον καπνό. Πραγματικά είναι πολύ πυκνός και πολύ καπνός. Πρέπει να υπάρχει πολύ μεγάλη φωτιά, δεν ξέρω ακριβώς υλικά υπήρχαν εδώ μέσα και καίγονται, αλλά σίγουρα εδώ λοιπόν η περιοχή είναι, είπαμε, βιομηχανική ζώνη. Βλέπετε δεξιά αριστερά. Πίσω όμως, όπως θα δείτε, υπάρχει ένα καινούριο συγκρότημα πολυκατοικιών, το οποίο ευτυχώς ακόμα δεν έχει τελειώσει, δεν έχει παραδοθεί, οπότε δεν μένει κανείς εδώ. Δεν υπάρχουν και ζημιές από ό,τι βλέπουμε. Το στοιχικό κύμα δεν έφτασε μέχρι εδώ προκειμένου να δημιουργήσει ζημιές, αλλά οι ζημιές που έχουν γίνει εδώ στη συγκεκριμένη κατάσταση, δεν ξέρω το εργοστάσιο, αποθήκες ακριβώς είναι πραγματικά πάρα πολύ μεγάλες. Βλέπετε ακριβώς ευθεία μπροστά σας ο καπνός, δεν βλέπεις τίποτα, είναι τελώς μαύρο. Πραγματικά εικόνες που είχαμε να τις ζήσουμε από την αρχή του πολέμου, τον πρώτο μήνα, δυστυχώς το Μάρτιο του 22. Είμαστε ήδη Γενάρης 24 και δεν ξεκίνησε καλά η χρονιά. Βλέπετε λοιπόν φωτιά. Πραγματικά πάρα πολύ καπνός. Γίνεται χαμός. Αυτά λοιπόν και από εδώ, από το σημείο. Θα δούμε αν μπορούμε να καλύψουμε κάτι άλλο. Θα είμαστε συνέχεια σε επαφή με διάφορες συνδέσεις προκειμένου να δούμε τι ακριβώς έχει γίνει και πώς θα συνεχιστεί η μέρα σήμερα στο Κίεβο, που δεν ξεκίνησε καλά, δεν ξεκίνησε καλά ούτε η μέρα, τη χρονιά. Ας ελπίσουμε μόνο να μην υπάρχουν θύματα και να είναι και η τελευταία φορά που υπάρχει κάτι τέτοιο. Λοιπόν, αυτά λοιπόν εδώ από το Κίεβο. Να είμαστε σε επαφή. Καλημέρα σε όλους και τα λέμε αργότερα.